Για common vlogs εδώ και σήμερα θα σας πω, αποφάσισα να κάνω ένα vlog για να σας πω, θα σας πω το λόγο που άνοιξα αυτό το κανάλι, το common vlog. Είμαι εδώ με τα ξαδέρφια μου. Ναι. Λοιπόν, κλείνω και θα σας ανοίξω όταν φτάσουμε στην εμπειρία. Τι είπα πάλι ο άρχοντας. Θα φτάσουμε στις περιπέτειες. Όταν φτάσουμε στον δρόμο που θέλουμε να πάμε. Ναι, αντίο. Ναι, παιδιά, λοιπόν, φτάσαμε στον προορισμό μας. Και φτάσαμε Ναι. Και εδώ, βλέπετε, εδώ εχθές αυτός έχασε το κινητό του. Ναι. Πάμε στο κορί. Όχι. Και θα σας δείξω που έχω αφήσει το κινητό μου. Το έχασε ακριβώς εδώ. Ακριβώς. Ακριβώς εκεί πέρα. Εκεί πέρα με στη λακκούβα ήταν. Ναι. Εγώ το βρήκα. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι γεμάτο τέτοια. Δεντράκια. Πάμε από δεξιά. Λοιπόν, θέλω τώρα να σας πω το λόγο. Αυτό το κανάλι το άρχισα because επειδή θυμάστε αυτό που έκλεισε στη μικροφωνιά. Ναι. Ναι, Και μήπως επειδή... γιατί μπορώ. Γιατί μπορώ, ναι. Επειδή Δεν θέλει να ανεβάζει τα vlogs. δεν θέλω να ανεβάσω, στο δεν θέλω να ανεβάζω τα vlogs στο κανονικό μου κανάλι, γιατί θέλω να ανεβάσω διάφορα βίντεο εκτός από vlogs. Γι' αυτό αποφάσισα, πρόσεχε εδώ έχει λάστιχο. Αποφάσισα να ανοίξω αυτό το κανάλι. Γι' αυτό, για να μην κάνω. Και ήθελα να σας πω και... το κινητό μου τρελίκι. Το ξέχασες? Το πήρα. Το πήρα. Το έχασες πάλι, ηλίθεια. Δεν ξέρω πού περπατούσα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το παιδί είναι πάρα πολύ χαζό. Δεν είναι για να κρατάς πολύ κινητά, γιατί πάλι το έχασε και πάλι το βρήκαμε. Και εγώ το βρήκα. Ο αδελφός του καλώς έκανε μια κλίση και το βρήκαμε, αλλιώς ακόμη θα το ψάχνε. Και θα κλαίγει. Ναι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε περιπέτεια. Δεν το κρατάω. Όσο μπορώ στη δικά μου δεν σου κάνω κάτι. Περιπέτεια. Ιου. Ποια περιπέτεια, πού είναι. Λοιπόν, θα σας δείξω και το νέο γυμνάσιο. Λύκειο βρε. Α, ναι, νέο Λύκειο, μπερδεύτηκα. Α, ναι, αυτό είναι το γυμνάσιο. Το Σάπιο. Ναι. Θα σας δείξω και το Λύκειο. Φαίνεται από εδώ. Όχι, δεν φαίνεται. Λίγο. Πάρα πολύ λίγο. Λίγο να έχει ανοίξω. Λοιπόν, δείτε εδώ. Α, κοίτα. Και γιατί δεν χτυπούσε αυτό ο ήχος αφού... Δεν ξέρω. Άρχισα να με πήρες εσύ χτυπούσε άλλος. Α, μήπως όταν έχει ο Κώστας, όταν σε παίρνει να χτυπάει αυτό. Δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε. Πού ήτανε ρε? Α, το τσίρκο. Ωραία. Εκεί ήταν. Ναι. Λοιπόν, να σας δείξω παιδιά το τσίρκο. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Είναι αυτό το άσπρο εδώ. Το τσίρκο που θα γίνει σήμερα. Είναι στο πρώτο δημοτικό σχολιανής Ναι. της Κράτσας. Είστε να πάμε εκεί. Όχι. Ναι ρε, τόσο μακριά χαζέσαι. Τι μακριά αγόρι μου. Κόβεις δρόμο από εκεί στο πρώτο σταυροδρόμι, στρίβεις αριστερά. Και πίσω, αλλά έχει σκυλιά. Λοιπόν, φτάσαμε στο προορισμό μας. Φύγε λίγο, φύγε. Να ρωτήσω κάτι. Έλα. Πότε είναι το τσίρκο? 20 του μηνός. Δεν ξέρω σήμερα πώς έχουμε. Σήμερα έχουμε 19. Φύγε λίγο. Πού πλάκα, αύριο είναι το τσίρκο. Oh, bitch. Δεν δείτε το Θα κοινωνικό. κάνουμε και εκεί vlog που θα πάμε στο τσίρκο. Δεν θα πάμε. Ποιος είπε ότι θα πάω? Εγώ μπορεί να πάω. Δεν θα πάω στο τσίρκο. Δεν ξέρω. Α, Δημήτρη, εκείνο θυμάσαι που το κάνουμε χθες. Πάμε να το ξανακάνουμε. Βασικά, ναι, όντως, εγώ θα κάνω vlog που θα πηγαίνω στο τσίρκο. Για να κάνουμε vlog δεν θα πάμε με τα μάξι. Μπορεί να πάμε με τα μάξι, αλλά το πιο καλύτερο είναι να πάμε με τα πουλί για να κάνουμε vlog. Ναι. Πώς θα πάμε και τέτοια. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε. Οπότε Αρχίζω πρώτος. Αξίζει να πάμε με τα πόδια, οπότε why not bitches. Λοιπόν, φύγετε. Αυτό εδώ είναι γελία περιπέτεια, αλλά πιστέψτε με, είναι δύσκολο γιατί κουνιέται. Το κάνω. Το έκανα. Πάμε να δούμε τον άλλον. Με βγάζουμε. Το έκανε. Να δούμε τον άλλον. Με το ζόρι. Εγώ το κάνω και ανάποδα.
Θαύματα. Λοιπόν, Δημήτρη, είμαστε εκεί που σπάγαμε τα γυαλιά. Εχθές. Πάμε να ξανασπάσουμε κανένα γυαλί. Όπα, τσουκνίδα στο χέρι μου. Είναι 7 ευρώ το άτομο, ναι, εδώ έχει γυαλιά. Πάλι. Διάλογο, πήρε πιο μεγάλο. Λοιπόν, θα σπάσω εγώ αυτό το γυαλί. Έλα εδώ! Δεν έχει σκυλιά, μη φοβάσαι. Λοιπόν, δείτε. Έσπασε. Σήμερα μόνο το έσπασες. Λοιπόν, Αυτό. ναι. Ούτε Ναι, καν. όπως και εσένα την προηγούμενη φορά. Ναι. Λοιπόν, θα σας κάνω ένα μαγικό. Φύγε, σπάσω. Γιάννη. Ποιας κλάσης είναι. Μπα. Άντε ρε. Πάρε. Φύγε. Ναι. Τι λάθος. Πάμε. Φτάσουμε αυτό. Αυτό βλάκα μοιάζει σαν κρυπτονίτης. Ναι, όντως. Πάμε. Α, και καρφωτή. Πάμε. Εγώ. Όχι. Ούτε καν. Φεύγουμε. Πέτυχα πόρτα. Φεύγουμε. Δεν τον έρθει κανένα θα μας πετύχει παρτιδάκι. Λοιπόν, πάμε εκεί. Φεύγουμε τώρα αριστερά, μπιέτ. Γιατί? Λοιπόν, ένα ωραίο σπίτι. Το Εντάξει, βούτσο όχι. περίπου. Τι λέτε ρε. Ναι, η περίφραξη εντάξει, αλλά είναι ωραίο. Δείτε εδώ μελιτζάνι στο είναι αυτά. Τσόκος. Ντομάτες, μπιέτ. Τα πάντα μπιέτ. Μόνο ντομάτες το μπιέτ. Θυμάσαι που είχα πάρει από εδώ ένα τέτοιο. Ένα... Πεφώνει. Ναι, και το πέταξα. Ναι, αυτό είναι κάτω. Άστο. Χαμίσου. Πάμε. Έλα, Έλα, δει- βλάκα. Εδώ και εκείνο το κασίδι. Ρε. Γιατί αυτό πεφώνια είναι. Ναι, και τι είναι. Κάνα πελιζόλ. Άντε. Λοιπόν, Πελιζόλ. λέτε να το κλείσω το βίντεο. Όχι. Περίμενε ρε πελιζόλ. Τι θα το σπάσει. Να το σπάσω, εγώ θέλω. Μη, κράτα λίγο αυτό. Δημήτρη, είσαι ο καμεραμάν τώρα. Ωραία. Εγώ θέλω να δω. Άσε. Μη, τραβάς. Τραβάω, Κράτα ρε. το λίγο, Κώστα. Μη με τραβήσεις. Κράτα λίγο. Μη φοβάσαι, ρε. Σειρά μου τώρα. Μπίτσις. Τραβήξεις καμιά μούρη. Έλα. Άλλη μία θέλω να κάνω. Για Να το σπάσω, θέλω να το σπάσω απευθείας, να μην κάνω. Μην τραβήξω, να μπρος. Μόνο. Σα. Κώστα, το κράτα. Το κάνουμε δύναμη. Μη, σταμάτα, άντε. Μη, τι κάνεις, ρε. Το τσάψα. Το χέρι του χτύπησες. Ναι, απλώς. Είναι έτσι. Ούτε καν. Ή απλώς είναι έτσι. Λοιπόν, δείτε. Περίμενε. Όχι, λέω. Κάνε το κάνω λίγο γρήγορα. Με το βήματα. Όρθιος. Παραλίγο να πέσα, αλλά δεν έπεσα, κρατήθηκα. Χάλια ισορροπία. Άρα, λολ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Όχι. Αυτό ήταν το vlog. Σκάσε. Ακόμα λίγο. Άμα σας άρεσε. Βασικά θα σας δείξω και στο λιμάνι. Εκεί εδώ που έχει. Λοιπόν, Καλά, θες να πάμε λίγο. σήμερα αποφάσισα να σας πω το όνομά μου. Λοιπόν, το όνομά μου είναι... Και πουλάμε και κόπεδα, παιδιά. Να, Γεώργιος Νταντούλας. Έτσι με Πουλάμε και λένε. κόπεδα, να ξέρετε. Αν σας ενδιαφέρετε, παίρνει 239, όχι. 0399 24 090 και αντιγραμμηθείτε. Λοιπόν, να το. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το vlog. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like στο κανάλι μου. Κάντε ένα like και subscribe. Άμα δεν είστε στο Common Vlogs. Τσεκάρτε και το άλλο το κανάλι, το Common YouTube. Έχουμε και εκεί τέλεια. Και το Λοιπόν, link. bye.